Φύλακος Κωνσταντινίδης Δύσης. Υπάρχει φύλακας φυλακή Ουρό. Χρόνια πολλά κύριε Υπουργέ. Ευχαριστώ κύριε Υπουργέ. Και πάλι εμπρός. Όπου είσαι. Από Λάρισα. Πολύ καλή γιορτές, καλή δύναμη. Εντάξει, όλα εδώ. Ανταγείες. Μάλιστα. Σε καλά, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, κύριε Υπουργέ. Χρόνια πολλά, εσύ που κατάξεις. Από Κατερίνη, κύριε Υπουργέ. Εντάξει, εδώ είναι μακριά λίγο. Όλα καλά. Πότε από Λάρισα. Μάλιστα κύριε Αρχιέ. Επιλογή ασπαζικού Μπαλαγανάκης Χρήστος. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά με υγεία. Συνοφόρος πολιτικού ναυτικού Μισούτας Βάιος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι και Νίκαια Ιη και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε των κυρώνημων τα έργα κατεύθυνων. Η κατασκευή των νέων οικίσκων ανέβασε τον αριθμό των συνολικά διαθέσιμων οικημάτων στη ΔΑΝ στα 51, καλύπτοντας έτσι ποσοστό 80% των αναγκών. Οι κατασκευές διακρίνονται για την αισθητική τους, ανταποκρίνονται στις σύγχρονες απαιτήσεις και εξασφαλίζουν στους διαμένοντες λειτουργικότητα και ασφάλεια. Με ιδιαίτερη χαρά βρισκόμαστε σήμερα και πάλι εδώ, στον νοτιοανατολικότερο άκρο της πατρίδας μας, για να εγκαινιάσουμε 12 επιπλέον οικίματα, τα οποία θα στεγάσουν οικογένειες και προσωπικό του στρατού μας, που υπηρετεί την πατρίδα σε αυτόν τον απαιτητικό τόπο, στο πλαίσιο προγράμματος που έχουμε αναλάβει μαζί με τα γενικά επιτελεία, ώστε να ικανοποιήσουμε στεγαστικά όλο και μεγαλύτερο ποσοστό στελεχών μας. Έχω πει επανειλημμένα ότι όλοι οι Έλληνες και τα μέλη της μεγάλης οικογένειας των όπλων δυνάμεων συμμετείχαν τις θυσίες τους στην επιτυχημένη προσπάθεια της χώρας να βγει από την κρίση. Σε όλη τη διάρκεια αυτής της προσπάθειας, όπως τα έχετε αντιληφθεί, η μέρημνά μας για το προσωπικό δεν σταμάτησε ούτε μια στιγμή. Αντιθέτως, εντείναμε τις προσπάθειες με πλήρως δράσεων που αφορούν τη βελτίωση καθημερινότητας του προσωπικού. Έχω παρακολουθήσει προσωπικά την εξέλιξη αυτού του έργου. Και το 2015 πλέον είμαστε στην ευχάριστη θέση. Να παρέχουμε διαρκώς βελτιώσεις στις συνθήκες διαβίωσης του προσωπικού μας. Εδώ, από αυτό το στρατό που το υποσχέθηκα το 2015, ότι στο τέλος της τετραετίας αυτής θα μπορούμε να καλύψουμε το σύνολο των αναγκών των στελεχών των ενόπλων δυνάμεων. Είμαστε κοντά στο 95%. Τις επόμενους μήνες θα καλύψουμε και τις υπόλοιπες ανάγκες όλου του προσωπικού. Προσπαθούμε συνεχώς να βελτιώνουμε την καθημερινότητα της ζωής των στελεχών μας και των οικογενειών τους, που έμπρακτα, επιζητώντας λύσεις στα προβλήματα και τις ανάγκες τους, έμπρακτα οι οικογένειες των στελεχών μας ζουν μαζί με τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων. Είναι άλλωστε χρέος μας προς τη θεματοφύλαξη του διεθνούς δικαίου και των διεθνών συμφωνιών, προς τους μαχητές του Αιγαίου.
Ο ρόλος σας εδώ είναι εξαιρετικά δύσκολος. Αφενός διότι έχοντας αναλάβει την ευθύνη της υπεράσπισης του νησιού αυτού της ελληνικής επικράτειας, επεδώνετε το αίσθημα ασφάλειας σε κάθε Έλληνα πολίτη, δηλώνοντας ότι η παρουσία σας αποτελεί τροχοπέδι σε όποιον δεν σέβεται το διεθνές δίκαιο και τις διεθνείς συμφωνίες. Αφετέρου, εξασφαλίζετε τα ελληνικά οικονομικά συμφέροντα, τα οποία είναι διεθνώς κατοχυρωμένα και δεν επιδέχονται καμιά αμφισβήτηση. Και προφανώς μιλώ για την οικονομική ζώνη. Ναός Καστελορίζου έχει ιδιαίτερη σημασία για την οικονομία της πατρίδος μας. Εντός των επομένων ημερών, των επομένων μηνών, η ανακήρυξη της ΑΟΣ θα απελευθερώσει τη δυνατότητα απάντησης του φυσικού αερίου για την πατρίδα μας, μεγάλων κοιτασμάτων που θα καλύψουν τις ανάγκες για τις επόμενες γενιές. Η παρουσία μας εδώ είναι μια ακόμα ευκαιρία προκειμένου να περάσουν στους γείτονές μας το μήνυμα ότι η χώρα αυτή μένει πιστή στα ιδανικά των προγόνων της, αυτών που πρώτοι θεμελίωσαν το πολιτικό της δημοκρατίας και το δόρισαν στην παγκόσμια κοινότητα. Και ότι πλέον είμαστε μια χώρα φιλιρινική, που όμως απαιτεί να τη σέβονται όπως άλλοτε πρατική ίδια. Εκείνος που δεν θα σεβαστεί την εθνική μας κυριαρχία και την εθνική μας ακεραιότητα θα συντριβεί. Είμαστε αποφασισμένοι να υπερασπίσουμε την πατρίδα μας, να υπερασπίσουμε τους γονείς και τις αιστείες μας. Κυρίες και κύριοι, αγαπητά στελέχη, η υλοποίηση αυτού του έργου αποτελεί και τη δικαίωση της πολιτικής μας. Μιας πολιτικής που στηρίζεται στη διαφάνεια, την νομιμότητα και σαφώς προωθεί την ουσιονομική εξυγίαση. Αφού μέρος του έργου αυτού εκτελέστηκε αμυγός από υπηρεσίες του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, αναδεικνύοντας για ακόμα μια φορά το υψηλό επίπεδο τεχνογνωσίας του δυναμικού μας, ιδιαίτερη εδώ θέλω να κάνω μία για το προσωπικό του 95 τάγματος μηχανικού εθνοφυλακής Ρόδου, το οποίο εκτέλεσε εκτεταμένες εργασίες στο βραχώδες έδαφος της Μεγίστης, καθώς και στην 736 Διεύθυνση Στρατιωτικών Έργων, 736 ΔΟΣΟΕ, για το έργο της ως επιβλέπουσα αρχή. Είμαστε λοιπόν στην ευχάριστη θέση να διαθέτουμε πλέον 51 εκείματα, καλύπτοντας, όπως είπα προηγουμένως, ένα σημαντικό προσωπικό των συνολικών αναγκών διαμονής του προσωπικού που υπηρετεί στο νησί. Το εγχείρημα όμως, όπως σας προείπα, αποτελεί μέρος του συνολικού προγράμματος που έχουμε αναλάβει, μαζί με τα γενικά επιτελεία, ώστε να ικανοποιήσουμε στεγαστικά όλο και μεγαλύτερο ποσοστό στελεχών μας, με προτεραιότητα στα νησιά και στον Εύρο, και όπου αλλού μπορέσουμε να παρέχουμε δυνατότητα στέγασης στη στελέχη. Εκ μέρους της κυβέρνησης, αλλά και το σύνολο του ελληνικού λαού, γιατί οι ένοπλες δυνάμεις δεν χωρούν πολιτικές διαφωνίες. Οι ένοπλες δυνάμεις ενώνουν τον ελληνικό λαό. Όλη η δύναμη του ελληνικού λαού είναι η ενότητά του. Η ενότητα κάτω από το εθνόσημο, κάτω από τη σημαία. Τη σημαία που ορκιστήκαμε να υπερασπιζόμαστε μέχρι τη τελευταία ρανίδα του αίματός μου, εκφράζει την ευγνωμοσύνη σε όλους εσάς. Συγχαρητήρια επίσης, κύριε Δήμαρχε, εσάς και στην τοπική αυτοδιοίκηση, στους κατοίκους του νησιού, γιατί μαζί με το προσωπικό μας φυλάστε Θερμοπύλες. Ευχαριστώ, Πάτερ, και για τη δική σας συμβολή, γιατί με την ευλογία σας και την πνευματική σας καθοδήγηση, το Καστελόριζο, όσο ο χρόνος περνά, γίνεται ακόμα και ισχυρότερο. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι η πολιτεία βρίσκεται δίπλα σας κάθε μέρα, αρρωγούς και συμπαραστάτης του έργου σας. Σας εύχομαι καλές γιορτές. Καλά Χριστούγεννα, με υγεία για εσάς και τις οικογένειές σας. Η γέννηση του Θεανθρώπου ελπίζω να φέρει σε όλους ευτυχία και ιδιαίτερα στην πατρίδα μας, τώρα που απελευθερώθηκε από τα δεσμά των πιστωτών, τώρα που έφυγε από την εποχή της παραχώρησης δυτικής κυριαρχίας, χάρη ακριβώς σε αυτήν την ανεξαρτησία της εκμετάλλευσης των φυσικών της πόρων που παρέχει ιδιαίτερα το Καστελόριζο, να μπορέσει να αντιμετωπίσει μια νέα κατάσταση. Τα παιδιά και τα εγγόνια μας, αντί να φεύγουν στο εξωτερικό, να γυρίσουν πίσω μαζί με εκείνους που φύγαν και η πατρίδα μας να γίνει ακόμα ισχυρότερη. Όπως αυτή τη στιγμή αποτελεί το πυλώνα σταθερότητας στο Ανατολική Μεσόγειο, να συνεχίσει να αποτελεί την εγγύηση της ασφάλειας για την ευρύτερη περιοχή. Καλωρίζει κατά τα παιδιά. Ευχαριστώ. Υπολογώ σας, κουμπάρης Αβραάμ. Ευχαριστώ. Γραμματάς Πυροβολικού Γάτσου Κωνσταντίνος. Ευχαριστώ.